στον ουρανό που κατοικείς όλη μέρα, όλη νύχτα, αγαπημένη, σε νοσταλγώ. Τα παράθυρα κλειστά, μοναχά μόνο, και σαν κημητήριο το στόμα σιωπά. Σαν ένα ετός που πετά ψηλά, κάθομαι στα σύννεφα σαν βρέξει. Κρύβω τη βροχή, στα μάτια σου μια ψυχάλα να μου πέσει. Γιατί σ' αγάπησα πολύ σε τούτη τη ζωή και τώρα μονάχα επικρατεί η μαύρη πέτρινη καρδιά μου και σιγή. Σαν ένα ετός που πετά ψηλά κάθομαι και περιμένω να φανείς, μπας και μένα λίγο θυμηθείς. Σ' αγάπησα, ω αγαπημένη, σιωπή στην έρημο της ψυχής σου. Μόνο η καρδιά και ο νου σου εμένανε να περιμένει. Ω αγαπημένη, πάντα η ψυχή μου με σένανε θα είναι ριζωμένη. Είναι κάποια απογεύματα αιώνια, σαν το δρόμο που κατηφόρησα. Σφυρίγματα ερωτευμένων παιδιών. Κορναρίσματα λεωφορείων. Βομολογίες των ανθρώπων προς τη μοίρα και τα πολιτικά συστήματα. Καμιά φορά με εκείνη την έπαρση της αδικίας, ενώ οι ίδιοι έχουν αδικήσει πολλάκις πιο πριν. Λιγούριασε ο ουρανίσκος τους από την καραμέλα της δίθεν υποχρέωσης να τα αλλάξουν όλα εκτός των ιδίων. Φαφλατάδες ηθικών κηρυγμάτων και πανηγυρίζουν με τους ξυλοδαρμούς γυναικών και το θάνατο των αστέγων. Ορκίζονται πίστη στο Θεό και αν τους δοθεί ευκαιρία, συμμαχούν με το διάβολο. Έστριψα. Είδα δύο παιδάκια πάνω στο ηλεκτρικό τους πατίνι. Χαμογελούσαν, συζητώντας για το πώς πέρασαν στο σχολείο και για τα αγόρια που τους αρέσουν. Άραγε, τι θα συναντήσουν στην επόμενη στροφή? Τι τους ετοιμάζεις? Θα έρθει παθιασμένη σαν έρωτας ή δύσκολη σαν την αναζήτηση της αιώνιας γνώσης? Εμένα πάντως τρίβοντας, με ρίξε κατά πάνω σου, ηλικιώδη σαν ταχύτητα. Συγκεράστηκαν τα χημικά στοιχεία με στα φιλιά σου. Παγανισμός του πόθου. Ήσουν καταιγίδα που βρυχούντα σαν μενόμενος λέοντας. Άρωτρο που τρίγησε μέχρι να κατακρεουργεί στα σωτικά μου με την εχέτλη του. Απροσδιόριστη σαν άνοιγμα. Δεδαλώδης σαν την έννοια του Θεού. Ευλαβική σαν ψαλμό στη Θεοτόκο. Γέλασέ μου πριν χαθείς. Πριν πέσει επάνω σε ευκολία των υποσχέσεων, τα τελεσίγραφα των αποχαιρετισμών. Η μοίρα και γεμίσει σκόνη την ειρηνική σου καρδιά. Πριν ξεσπάσει ο πόλεμος των ευθυνών. Η ευτέλεια της ερωτικής εξάρτησης. Και αγάπησέ με, σαν εκείνο το όνειρο που ήθελα να είμαι, μπας και κάποτε γίνω. Πέρα στο πράσινο ξέφωτο, ένα μοναχικό κοπάδι απλώνει το λευκό του σε περαστικούς δορυφόρους. Στη λόχμη βασιλεύει ησυχία. Λοξές ακτίνες διαπερνούν την πυκνή παρουσία με σπαθίσματα που αναζητούν σκιές κρυμμένες στα τυφλά. Ο ερημίτης που κρύβεται στις φιλοσιές, από ποιον λείπει?
ηρός μέδουσες αντίκρι, σε μόβι δίλια, δεν θα αντικρίσουν ποτέ την ομορφιά που χαρίζουν. Κάτι ταπεινές ομπρέλες στο χρώμα της κρέμας προσφέρονται με τρυφερότητα σε ξεχασμένο Θεό. Τι απομένει από τα ίχνη στην άμμο όταν σβήνονται από τα κύματα φθινοπόρου? Τα μούρα τελούν υποβαρύ πένθος. Οι άγριες φράουλες παραμένουν ανοίγματα ενός κόκκινου κόσμου που μένει κρυφός. Ακούγονται ευγιαστικοί κρότοι, κάποια απειλή του καιρού ίσως. Άλλωστε είναι πάντα εγγύς. Πώς επιλέγουν αυτόν τον τόπο για να σκορπίσουν τις τάχτες τους? Να γίνουν κελάιδι μαϊδονιού, βρεχιδεσμός της ύπαρξης και σιωπές του γκιόνι. Ποια ήσουν θάλασσα πριν γίνει δάσος? Κατά προσέγγιση, πάντα βολεύονται οι λιγότερο ίσοι, με αποφόρια παιδιών που μεγάλωσαν, με ρούχα πεθαμένων, τανίζοντας φιλανθρωπίες για να έρθουν στα μέτρα τους. Πετσοκόβουν το επιθυμητό, ώσπου καταλήγει στο απολύτως αναγκαίο. Αυτός όμως ήταν αλλιώτικος, μοναχικός και κύριος του εαυτού του. Ευθυτενής, με βλέμμα αντάρτικο, καφιόταν πως τίποτε δεν χρωσταγέ. Τη λευτεριά του εξάλλου, η έλλειψη εξασφάλιζε και η αυτάρκεια. Συχνά τους άλλους περιέπεζε όταν περίεργα τον κοιτούσαν. «Ό,τι ονειρεύτηκα», έλεγε, «βρέθηκε στα σκουπίδια».